Λοιπόν, το χιόνι είναι για τα καλάξια. Τι να πω, έχει αρχίσει και... Τι να πω, δεν περιγράφονται. Ήδη έχει αρχίσει και στρώνει κάτω, κάνει το πρώτο λευκό στρώμα. Είναι απίστευτο, είναι μέχρι να ανέβουμε και μέχρι τώρα που κατεβαίνουμε είναι απίστευτη η δύναμη με την οποία έχει αρχίσει και ρίχνει. Είναι απλά απίθανα. Βλέπετε και τα ζά εδώ. Έχουμε και τα ζά εδώ, την κλάρα. Πώς κοιτάει η κλάρα. Εδώ το κλαράκι. Να τα κουλάκια. Όπως βλέπετε είναι απίθανο το τοπίο. Δεν μπορεί να περιγραφεί. Παιδιά, είμαστε στις 18 Νοέμβρη και νομίζω ότι είναι τα πρώτα χιόνια που πέφτουν γενικότερα. Σίγουροι τα Χριστούγεννα θα τα περάσουμε εδώ πέρα. Ακριβώς. Η κατάλληλη εκδρομή, την κατάλληλη μέρα και με τον κατάλληλο καιρό. Τι άλλο μπορεί. Και την κατάλληλη παρέα πάνω απ' όλα να κρατάνε τη θερμοκρασία ζεστά. Τι άλλο να πούμε. Είναι απλά... Άρα Μίτσο μας γάμισες που δεν μας έβαλες το καλοριφέρ. Δεν πειράζει ρε φίλε, ζεστή καρδιά, ζεστή καρδιά. Τη συνέχεια μετά.